λες. Φέρε το φάκελο λοιπόν γιατί θα γίνει τώρα να δεις. Δεν στον δίνω. Δώξ' το φάκελο χοντρέ. Θα κάνουμε πολιτικό γάμο σε δημαρχείο. Εγώ δεν θα έρθω. Τι άλλο θα ζήσω. Εσύ, εγώ. Εσύ κι εγώ και διά μου εγώ. Οι κοπελιές με τις κατσαρόλες τι κάνουν μέσα? Δεν υπάρχουν κοπελιές εδώ μέσα. Τι λες Μαρή, ζουρλάθηκες? Χειρότερα Παναγία μου, φιλενάδα συνοτή. Η Ευγενία, η κομμότρια. Δεν το πιστεύω, όλο το προξενεύει. Καλέ. Η Ευγενία, η κομμότρια, παπά. Θα κουρεύεσαι και τζάμπα. Και τι θα κόβει? Εγώ δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Εγώ είμαι απλώς η βλάχα με τις κατσαρόλες. Εγώ είμαι η βλάχα με τις κατσαρόλες. Όχι, εσύ τώρα μην το ξαναπείς αυτό το πράγμα, μίγα. Εγώ σε αυτό το γάμο δεν πρόκειται να συνενέσω. Σε κανέναν άλλον. Έπεσα στην αυλή της φοφόκας. Μπήκε ένα σίδερο σκουριασμένο τόσο στο πόδι μου. Ξέρεις τι χρειάστηκε να κάνω? Αντιτιτανικό. Το έχω ανακαινισμένο. Γιατί φωνάζει? Όνομα. Ζουμπουλία. Αυτονού. Ρώτα τον. Ζεις στο Κολονάκι με τη συμπεθέρα σου. Μαριλένα Δορκοφίκη. Θα πεθάνω και θα πεθάνω και μαζί της κιόλας. Μόνη σου. Μόνη της θέλει αγόρι μου. Αυτός. Στέφανος. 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 Και αυτός Στέφανος. Έτσι μου τα έκανες, θα γεμίσουμε εδώ μέσα. Είναι μια ιστορία εκδίκησης.